Κάπου κρυμμένο, ανάμεσα στους αγαθωτούς θάμνους, βρίσκεται ένα μικρό βασίλειο με νεράιδες και εξωτικά. Όλα τα πλάσματα που ζουν σε αυτό είναι πάρα πολύ μικρά. Είμαι ο Μπεν το εξωτικό. Και εγώ είμαι η πριγκίπισσα Χόλι. Ελάτε, πάμε να παίξουμε. Περίμενε και εμάς. Το μικρό βασίλειο του Μπεν και της Χόλι. Η σημερινή μας περιπέτεια ξεκινάει στο λιβάδι. Ο μεγάλος Μπεν και η Χόλι. Χόλι, πιάσε. Μπεν, πιάσε. Να παίξουμε ποδόσφαιρο. Εντάξει, θα κάνω την μπάλα λίγο μεγαλύτερη. Περίμενε, την κρατάω ακόμα. Μην ανησυχείς, Μπεν, θα είμαι πολύ προσεκτική. Χόλι, έκανες και εμένα μεγάλο. Συγγνώμη, Μπεν, ήταν ένα μικρό ατύχημα. Έτσι όμως δεν μπορούμε να παίξουμε μαζί. Εντάξει, θα κάνω και τον εαυτό μου πολύ μεγάλο. Τέλεια, τώρα είμαστε και οι δύο μεγάλοι. Ποιος έρχεται? Έρχονται οι μεγάλοι άνθρωποι. Θέλεις να κρυφτούμε? Δεν νομίζω ότι μπορούμε. Είμαστε πολύ μεγάλοι. Τι θα κάνουμε τώρα? Η Λούση είναι. Γεια σου, Λούση. Γεια, ποιοι είστε εσείς? Λούση, εμείς είμαστε. Ο Μπεν και η Χόλι. Ναι, αλλά είστε πολύ μεγάλοι. Μας έκανα ένα μεγεθυντικό ξόρκι. Άπο, τέλεια. Είμαι εδώ με τις φίλες μου, την Κέιτη και τη Γιασμίν. Θέλετε να τις γνωρίσετε? Μα οι μεγάλοι άνθρωποι δεν πρέπει ποτέ να μάθουν για εμάς τους μικρούλιδες. Εγώ όμως ξέρω για σας. Εσύ είσαι μια εξαίρεση. Μην ανησυχείτε, είστε ακριβώς όπως και οι μεγάλοι άνθρωποι, δεν θα καταλάβουν τίποτα. Εντάξει, όμως δεν πρέπει με τίποτα να τους πούμε για τα μυστικά των ξωτικών και των εράιδων. Γεια σας. Αυτή είναι η φίλη μου, ο Μπεν και η Χόλι. Είμαι η Γιασμίν. Και εγώ η Κέιτη. Μου αρέσει η στολή νεράιδας που φοράς. Σε ευχαριστώ. Πού μένετε? Εγώ σε ένα νεραϊδόκαστρο. Σε ένα νεραϊδόκαστρο είπες? Χόλι. Εννοώ μένω σε ένα σπίτι. Εσύ που μένεις, Μπεν? Εγώ σε ένα δέντρο. Σε ένα δέντρο? Θέλω να πω σε συγκρότημα σπιτιών. Εμείς αυτό το λέμε δέντρο. Κι εγώ μένω σε συγκρότημα σπιτιών. Εμείς το λέμε συγκρότημα πολυκατοικιών. Μου αρέσει η στολή ξωτικού, ειδικότερα τα αυτιά. Σκοπεύετε να πάτε σε κάποιο αποκριάτικο πάρτι? Παιδιά, ελάτε να παίξουμε με την μπάλα. Κέιτη, πιάσε. Σε σένα, Γιασμίν. Σε σένα, Μπεν. Την πέταξα πολύ μακριά. Μην ανησυχείς, θα την πιάσω. Τρέχεις πάρα πολύ γρήγορα. Και πηδάς πάρα πολύ ψηλά. Είναι επειδή εγώ είμαι ένα ξωτικό. Μπεν. Θέλω να πω, είναι επειδή προπονούμε σκληρά. Χόλι, και εσύ τρέχεις έτσι γρήγορα? Όχι, αλλά μπορώ να πετάξω. Χόλι, μα τι λες, αφού δεν μπορείς να πετάξεις τα αλήθεια. Ναι, μπορώ όμως να κάνω μαγικά. Μαγικά. Μου αρέσουν τα μαγικά κόλπα. Έλα, κάνε μας ένα μαγικό. Είσαι σίγουρη ότι ξέρεις να κάνεις μαγικά, Χόλι? Φυσικά. Είσαι απολύτως σίγουρη? Σου λέω ναι. Αμπρακατάμπρα. Θα καταλάβουν όλοι ότι δεν είμαστε κανονικοί μεγάλοι άνθρωποι. Συγγνώμη. Είναι καταπληκτικό κόλπο. Πώς το κάνεις? Είναι ειδική μπάλα για κόλπα. Αυτό είναι μυστικό. Ένας μάγος ποτέ δεν προδίδει τα μυστικά του. Λούση, ώρα να γυρίσεις. Αυτός είναι ο μπαμπάς μου, πρέπει να γυρίσουμε. Πολύ χάρηκα που σας γνώρισα, Μπεν και Χόλι. Γεια σας. Γεια. Μπεν, να μας ξανακάνω στο κανονικό μας μέγεθος. Όχι, μου αρέσει που είμαι μεγάλος. Δεν θέλω ποτέ να ξαναγίνω μικρός σε μέγεθος. Ούτε κι εγώ. Γεια, Φραουλίτσα. Μεγάλοι άνθρωποι. Γυρνά πίσω, Φραουλίτσα. Εμείς είμαστε Φραουλίτσα.
τα πιο ωραίες ρέντες. Έρχονται οι γίγαντες, έρχονται οι γίγαντες. Τι σημαίνει, φραουλίτσα? Ο παπά, μόλις είδε δύο τεράστιους ανθρώπους να έρχονται προς τα εδώ. Α, μεγάλοι άνθρωποι, με τεράστια πόδια. Ποτέ δεν ξέρεις που θα πατήσουν με αυτά τα τεράστια πόδια τους. Γεια σε όλους σας. Μην ανησυχείτε, εμείς είμαστε. Ο Μπεν και η Χόλη. Μα εσείς είστε μεγάλοι. Η Χόλη μας έκανε μεγάλους. Και θα παραμείνουμε σε αυτό το μέγεθος. Ναι, πολύ ωραία. Όμως μπορείς, σε παρακαλώ, να σηκώσεις το πόδι σου. Ω, σε πάτησα. Με συγχωρείς, κύριε Δήμαρχε. Δεν πειράζει καθόλου, πριγκίπισσα Χόλη. Αλλά αν είναι να μείνεις μεγάλη, θα πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ που πατάς. Χόλη, ώρα να γυρίσεις σπίτι. Ω, με φωνάζει η Νταντά. Γεια σε όλους. Μπεν, ώρα να έρθει σπίτι. Και αυτή είναι η μαμά μου. Θα τα πούμε αύριο. Τα πόδια, τα πόδια, τα πόδια. Ω, παρά λίγο να σας πατήσω. Συγγνώμη. Γεια σας. Γεια. Μεγάλοι άνθρωποι, σημάνετε το συναγερμό. Μπεν, πώς έγινες τόσο μεγάλος? Η Χόλη με έκανε μεγαλύτερο. Δεν μπορείς να μπεις στο σπίτι έτσι μεγάλος. Δεν μπορεί να σε ξανακάνει μικρό η Χόλη. Μα εγώ δεν το θέλω αυτό. Αποφάσισα να μείνω έτσι μεγάλος για πάντα. Καλά, δική σου είναι η ζωή έτσι κι αλλιώς. Θέλεις να φας βραδινό? Ναι, παρακαλώ. Για βραδινό σήμερα έχουμε μια υπέροχη μεγάλη τάρτα. Ορίστε. Δεν έχουμε τίποτα πιο μεγάλο. Μα τι είναι αυτά που λες, καλέ μου? Είναι τεράστια τάρτα. Νομίζω πως η κυλίτσα μου είναι πιο μεγάλη από παλιά. Όμως η κυλίτσα σου θα πρέπει να συνηθίσει. Έχω μάθει να ταΐζω τον Μπεν το ξωτικό, όχι τον Μπεν το γίγαντα. Γεια σας, γύρισα σπίτι. Γίγαντας, γίγαντας. Όχι, μπαμπάκα, εγώ είμαι. Αδύνατον, Χόλη. Τι σου συνέβη? Με μεταμόρφωσα σε μεγάλη. Και θέλω να μείνω έτσι μεγάλη για πάντα. Α, πρόσεχε που πατάς με αυτά τα τεράστια πόδια. Χόλη, παραλίγο να πατήσεις την Ταντάδα μασχινιά. Ω, συγγνώμη, Ταντά. Χόλη, είσαι απολύτως σίγουρη ότι θέλεις να μείνεις μεγάλη για πάντα? Ναι, είμαι. Κοντεύει ώρα για ύπνο. Πώς θα χωρέσεις το μικρούλικο κρεβατάκι σου? Ξέρω τι θα κάνω, μαμά. Θα κοιμηθώ εδώ έξω. Εντάξει, αλλά πρέπει να είσαι ζεστά. Τι θα λέγατε να εμφανίσω ένα γιγάντιο υπνόσακο? Ναι, σε παρακαλώ, Νταντά. Ω, τέλεια! Θα κοιμηθώ εδώ έξω, κάτω από τα αστέρια. Καληνύχτα, Χόλη. Καληνύχτα! Ω, είναι τόσο ωραία. Εύχομαι και ο Μπεν να βρει και κάπου ωραία για να κοιμηθεί. Καλό, όλα τα ξωτικά! Σταματήστε την κατασκευή παιχνιδιών! Χρειαζόμαστε έναν γιγάντιο υπνόσακο! Εντάξει! Για ποιον είναι αυτός ο τεράστιος υπνόσακος? Είναι για τον Μπεν! Έγινε ένας μεγάλος άνθρωπος πλέον! Ω, πόσο γρήγορα μεγαλώνουν τα σημερινά παιδιά πια! Μπεν, πιάσε αυτό γερά και τράβα δυνατά! Ένας γιγάντιος υπνόσακος. Είναι τέλειος. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαρίστησή μας. Τα ξωτικά είναι πολύ καλά στο να φτιάχνουν γιγάντιους υπνόσακους. Και εμείς είμαστε ξωτικά. Καλύτερα να μην φυσάς τη σάλπιγγα τώρα που είσαι τόσο μεγάλος. Λοιπόν, καληνύχτα και όνειρα γλυκά. Καληνύχτα. Πλάκα έχει να είσαι μεγάλος. Ανυπομονώ να έρθει το αύριο. Πριγκίπισσα Χόλη, ώρα να σηκωθείς. Ω, μα πού είσαι? Εδώ είμαι. Το ξόρκι μάλλον έληξε, Νταντά, και τώρα έγινα και πάλι μικρούλα. Ω, δεν πειράζει, καλή μου Χόλη. Το να είσαι μεγάλος είναι υπερεκτιμημένο. Πάω να δω αν συρρυκνώθηκε και ο Μπεν μαζί μου. Μπεν! Μπεν, πού είσαι? Εδώ είμαι. Το ξόρκι έληξε μέσα στη νύχτα. Και τώρα είμαστε μικρούλιδες πάλι. Τουλάχιστον θα καταφέρετε να φάτε το πρωινό σας. Ναι, πρωινό! Σε ευχαριστούμε, μαμά. Δεν είχα
συνειδητοποιήσει πόσο πολύ πεινάω. Τελικά μου αρέσει πολύ να είμαι μικρούλη. Και σε μένα. Μπεν, Χόλι. Είναι η Λούση. Θέλετε να παίξουμε? Καλημέρα, Λούση. Είστε μικρούλιδες πάλι. Ναι, είμαστε. Αποφασίσαμε πως μας αρέσει πιο πολύ να είμαστε μικροί τελικά. Ξέρετε, και εμένα μου αρέσετε τώρα που είστε μικροί. Είστε το μέγεθος που ταιριάζει σε ένα εξωτικό και σε μια νεράιδα. Και εσύ είσαι στο σωστό μέγεθος για έναν μεγάλο άνθρωπο.